Πάμε να το πιάσουμε λίγο από τη μέση. Η ερώτηση ήταν προς τον Στιούαρτ. Ο Στιούαρτ είναι ο υπεύθυνος εξέλιξης μοτοσυκλέτας. Και όταν του είπαμε γιατί άλλαξες την σειρά που παίρνουν μπροστά οι κύλινδροι, εκείνος είπε γιατί δεν ξέραμε πιο πριν. Ήμασταν ηλίθιοι. Μεταφράστε όπως θέλετε την λέξη stupid που χρησιμοποίησε, αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Και η Triumph το παραδέχεται. Τώρα λοιπόν που ξέρουμε τι γίνεται με τον κινητήρα, ο οποίος έχει αποβάλει το street χαρακτήρα και είναι πλέον αυτό που χρειάζεται σε μια adventure μοτοσυκλέτα, πάμε να το πιάσουμε από την αρχή με αυτό ως δεδομένο. Είμαστε εδώ στο Μαρόκο, αυτά είναι τα καινούργια Tiger 900 και πάμε να δούμε τι κάνουν. Για να το πιάσουμε από την αρχή, ας ξεκινήσουμε οδηγώντας νοτιοδυτικά του Μαρακές μαζί με τον τρελό Άντριο, Άγγλο ηθοποιό και πρεσβευτή της Triumph που θα είναι σήμερα πλοηγός μας. Nice riding, man. Θα κάνουμε μια παράγναψη στο χάρτη με στόχο να διπλασιάσουμε την απόσταση μέχρι το ξενοδοχείο μας, ολοκληρώνοντας την πρώτη μέρα οδήγησης σε ένα σημείο που το ξέρουν όλοι οι σέρφερς του κόσμου και έχει να προσφέρει απολύτως τίποτα σε όλους εμάς τους υπόλοιπους. Όπως δεν έχει να προσφέρει πολλά για το πρώτο μισό της μεγάλης διαδρομής που περνά από πολλά χωριά και είναι μια χαρά για το ταξιδιωτικό βίντεο, αλλά όχι τόσο για δοκιμή νέας μοτοσυκλέτας. Προσφέρεται βέβαια το πρώτο κομμάτι της διαδρομής για να δεις ζητήματα εργονομίας και τις πολλές ρυθμίσεις στο πλούσιο μενού της οθόνης που διαβάζεται άνετα κάτω από τον δυνατό ήλιο. Η νέα γενιά των on-off Tiger που ξεκίνησε το 2010 με το Tiger 800, που είχαμε και τότε δοκιμάσει στο Μαρόκο για πρώτη φορά, ήταν άκρως πετυχημένη απέναντι στον σκληρό ανταγωνισμό που υπήρχε το 2010 και ας είχε έναν τρικύλινδρο με πιο street χαρακτηριστικά. Αυτό βέβαια ήταν και το θέμα τους τότε, η ξεκάθαρα street απόδοση του κινητήρα και είπαμε ήδη πως αυτό το αφήσαμε πίσω μας στο νέο 900. Μικρό όμως μάθημα ιστορίας για να μην μπερδευτούμε με το ξεκάθαρα Street Tiger 1050. Καταρχήν, η ονομασία Tiger είναι μία από τις παλαιότερες που υπάρχουν στην πορεία της μοτοσυκλέτας, μαζί με τον Bullet της Royal Enfield και άλλα ονόματα που άντεξαν τόσο πολύ στον χρόνο. Μονάχα στις μοτοσυκλέτες ένα όνομα κερδίζει σε βαρύτητα όσο κυλά ο χρόνος, την ίδια ώρα που όλες οι έρευνες στην αυτοκινητοβιομηχανία έχουν δείξει το αντίθετο. Το πολύ 2 δεκαετίες μπορεί να χρησιμοποιηθεί ένα όνομα στα αυτοκίνητα. Μετά πρέπει να αλλάξει γιατί στη συνείδηση του κόσμου αντιπροσωπεύει κάτι που έχει πεθάνει. Στη μοτοσυκλέτα όμως, το νέο είναι ισοδύναμο με το λιγότερο έμπιστο. Δηλαδή, διαμετρικά αντίθετα τα πράγματα και η εμπειρία μας μέσα από την επικοινωνία με τον κόσμο επιβεβαιώνει τις μελέτες αυτές. Προσέξτε, μιλάω για ονόματα μοντέλων, όχι για μάρκες, που έτσι κι αλλιώς η Triumph είναι μία από τις παλαιότερες στην ιστορία. Τα Tiger ήταν πάντα ηχομάτινες μοτοσυκλέτες των Άγγλων και αποτέλεσαν τον πρόγονο των σημερινών Scrambler, κάτι που η Triumph τιμά στην σύγχρονη εποχή με το ομώνυμο μοντέλο Scrambler, τη μοτοσυκλέτα που εφήβρε εκ νέου την ανάρτηση με 2 αμορτισέρ. Δεν υπάρχει πιο υψηλός φόρος τιμής από το να επενδύσεις σε κάτι που εγκαταλείφθηκε τη δεκαετία του 70 για να το φέρει στα σημερινά δεδομένα απόδοσης. Ας κλείσουμε την παρένθεση του Scrambler εδώ όμως, καθώς υπάρχει άλλο βίντεο για την περίεργη αυτή μοτοσυκλέτα της Triumph. Στις αρχές του 21ου αιώνα, η Triumph έφτιαξε ένα παρακλάδι των Tiger, το 955i, που ήταν πιο street από το Tiger 900 και που μας οδήγησε στο άκρως πετυχημένο Tiger 1050, που φέτος αποσύρεται από την αγορά και τους προλάβει τα λίγα στο κομμάτια που έχουν απομείνει. Το 1050 έκανε μια αξιοπρεπή πορεία στην Ελλάδα και αποδείχθηκε αξιόπιστη μοτοσυκλέτα. Στο 2020 αυτά τα παρακλάδια κόβονται και τα Tiger γίνονται και πάλι ένα, ή καλύτερα 5. Ναι, ένα, αλλά 5 που εξυπηρετούν όλους τους ρόλους και το κάνουν και με έναν κινητήρα που είναι λιγότερο street από αυτό που ήταν πριν. Θέλεις το GT για περισσότερο on και λιγότερο off ή το rally για το ακριβώς ανάποδο ή να τα συνδυάσεις κάπου στη μέση. Η Triumph δίνει τη λύση με τον ίδιο τρόπο που έκανε το 2010 όταν βγήκαν τα 800, με πολλές δηλαδή διαφοροποίησεις. Τότε βέβαια είχε φτιάξει ένα σωρό εκδόσεις δίνοντάς τους ονόματα απευθείας βγαλμένα από την άλγευρα για να δυσκολέψει τους πολιτές στα μαγαζιά και να κάνει τον υποψήφιο αγοραστή να αισθάνεται το ίδιο αμήχανα με την προσφορά στο χέρι του όσο και στις πανελλήνιες. Τώρα ευτυχώς πήρε το μάθημά της και μας έδωσε 2 βασικά μοντέλα, το Rally και το GT, που είναι άκρως επεξηγηματικά από μόνα τους, ή όπως λένε και οι Άγγλοι self-explanatory από το χαρτί, πριν τα δεις ή σου πούνε για αυτά. Η καρδιά όλων των εκδόσεων είναι ο νέος τρικύλινδρος με τα 3 οχτάρια, 888 κυβικά δηλαδή, και η σειρά ανάφλεξης είναι η μεγαλύτερη διαφορά που έχει από τον προηγούμενο που ήταν 799 κυβικά.
Η Triumph δεν ήθελε και δεν έπρεπε να αυξήσει περισσότερο τη διαδρομή, γιατί αυτό θα επηρέαζε την ευστροφία στην οποία στόχευε. Ο μόνος τρόπος λοιπόν να μεγαλώσει ο κυβισμός ήταν από την διάμετρο των εμβόλων και ο κυβισμός έπρεπε να μεγαλώσει γιατί σε αντίθεση με άλλους κινητήρες, οι προδιαγραφές Euro 5 που ισχύουν πλέον υποχρεωτικά για τις μοτοσυκλέτες δεν θα ερχόντουσαν δίχως να επηρεάσουν και τις επιδόσεις. Το μικρότερο βάθος του κάρτερ είναι μια άλλη σημαντική διαφορά ανάμεσα σε παλιό και νέο κινητήρα. Βοηθά στη συγκέντρωση των μαζών κοντά στο γεωμετρικό κέντρο και εξοικονομεί και λάδι στις αλλαγές. Η σειρά ανάφλεξης από εκεί και πέρα είναι αυτό που κάνει το Tiger να μην έχει σχέση με τα προηγούμενα. Στον τετράχρονο κύκλο λειτουργίας ο στρόφαλος χρειάζεται 2 περιστροφές, δηλαδή 720 μοίρες, και τα έμβολα μπορούν να φτάσουν με διάφορες σειρές στο άνω νεκρό σημείο, στο στάδιο της ανάφλεξης δηλαδή, αναλόγως με τη θέση που θα τοποθετεί ο στρόφαλος. Στο προηγούμενο, η σειρά ανάφλεξης ακολουθούσε την σειρά της διάταξης 1, 2 και 3. Τώρα, μετά τον πρώτο κύλινδρο, ακολουθεί ο τρίτος και στο τέλος ο δεύτερος. Κάθε τρικλίνδρος κινητήρας είναι εξορισμού και ένας cross-plane κινητήρας, μια λέξη που στο ευρύ κοινό έγινε γνωστή από την Yamaha και το R1 πάρα πολλά χρόνια πίσω. Για να είναι cross-plane ένας κινητήρας, θα πρέπει κάθε ανάφλεξη να βρίσκει τα κωβία του στροφάλου σε διαφορετικό επίπεδο ως προς τον διαμήκη άξονα περιστροφής, και αυτό είναι βέβαιο με τους τρικύλινδρους. Τώρα, ο νέος κινητήρας του νέου Tiger μπορεί να εξατομικεύσει ακόμα περισσότερο την ονομασία του, λαμβάνοντας το χαρακτηρισμό T-plane, γιατί αν βάλουμε τη σειρά ανάφλεξης σε χαρτί, θα πάρουμε τον κύλινδρο 1 απέναντι από τον κύλινδρο 3 και τον 2 κάθετα στο κέντρο τους, σχηματίζοντας ένα κεφαλαίο τάφ. Έχουμε λοιπόν 180, 270 και 270 μοίρες περιστροφής, με την πρώτη και τη δεύτερη να είναι κοντά και την τρίτη σε μία απόσταση που στο τέλος παίρνει μία απόκριση που προσομοιάζει σε δικύλινδρο. Η Triumph αυτό το έχει κάνει σημαία της, όπως και οι περισσότεροι εδώ στο YouTube ή και σε δοκιμές στο διαδίκτυο, κάνοντας λόγο για ξεκάθαρα δικύλινδρη λειτουργία από τη στιγμή που οι δύο εκρήξεις είναι διαδοχικές και η τρίτη απέναντί τους. Σε καμία περίπτωση δεν ξεχνάς πως οδηγείς τρικύλινδρη μοτοσυκλέτα. Αυτό είναι υπερβολικό σχόλιο. Ας τραβήξουμε μια γραμμή σε αυτό. Ούτε η στροφή ακρίβεται, και ευτυχώς δηλαδή, ούτε όμως και στις χαμηλές στροφές υπάρχει έκρηξη ροπής ενός δικύλινδρου με σχεδόν 1000 κυβικά. Ευτυχώς δεν είναι έτσι. Γιατί χρειαζόμαστε να υπάρχει μια ξεκάθαρα τρικύλινδρη στους on-off μοτοσυκλέτες. Όλες αυτές οι αλλαγές στον κινητήρα απομάκρυναν το θέμα που είχαν τα Tiger 800 στην χωμάτινη οδήγηση, όταν αναγκαζόσουν να παίζεις με το λεωγγύη ταχυτήτων και το συμπλέκτη, κυρίως σε ανηφορικά κομμάτια σε σαθρό έδαφος ή και σε κάθε χωμάτινη στροφή που αναγκαζόσουν να κόψει ταχύτητα. Ταυτόχρονα όμως υπάρχει διάρκεια ψηλά και ευστροφία, και έτσι δεν χάνεις και τα προτερήματα για την οδήγηση του δρόμου. Υπάρχουν κράδασμοι, και τώρα με την T-plane διάταξη έχουν γίνει και εντονότεροι. Γι' αυτό και ο αντικραδασμικός άξονας έχει επανασχεδιαστεί, χωρίς όμως να τους εξαλείψει όλους. Η Triumph δεν ήθελε να εξαφανιστούν τελείως οι κραδασμοί, όπως ήθελε να υπάρχει και μπόλικο φρένο κινητήρα. Ο στρόφαλος, για παράδειγμα, θα μπορούσε να γίνει ελαφρύτερος, απλά γιατί ο προηγούμενος ήταν αρκετά βαρύς, όπως γενικά ο κινητήρας αυτός έχει πάνω του μπόλικο σίδερο. Ανέκαθεν ήταν έτσι με την Triumph. Η διαφορά με το νέο στρόφαλο είναι μερικά γραμμάρια, που ναι, όταν μιλάμε για βάρος στο στρόφαλο, κάθε γραμμάριο είναι σημαντικό. Όμως πρακτικά δεν θα καταλάβεις διαφορά. Και αν τους πιάσεις στα χέρια σου χωρίς να τους βλέπεις, δεν θα μπορείς να τους ξεχωρίσεις κατευθείαν. Οι μοτοσυκλέτες με βαρύ στρόφαλο ταξιδεύουν και ωραία όμως, και ισχύει πέρα για πέρα αυτό στο νέο Tiger. Κάναμε πάρα πολλά χιλιόμετρα ώστε να μην αλλάξει το συμπέρασμα αυτό, και αρκετά από αυτά έγιναν και σε συνθήκες απόλυτου σκοταδιού. Σπάνια σε αποστολή έχουμε την ευκαιρία να αποκτήσουμε εμπειρία για την αποτελεσματικότητα των φώτων. Είναι από τα πράγματα που κανονικά μόνο στη δοκιμή στην Ελλάδα φαίνονται. Δεν ήταν και η καλύτερη εμπειρία οδήγηση να οδηγείς με υγρασία που εξισορροπεί τη βροχή, καθώς είναι τόσο πυκνή που υγροποιείται με την ταχύτητα, αλλά ναι, τόσο η κάλυψη από τον αέρα όσο και τα φώτα πήραν άριστα για τα δεδομένα της κατηγορίας σε μοτοσυκλέτες δρόμου κάτω από 1000 κυβικά. Η προσέγγιση της Triumph είναι απόλυτα συνυφασμένη με τη χρηστικότητα και το ταξίδι. Κράτησαν το 17 τροχό πίσω ίδιο τόσο στην έκδοση GT που έχει 19 εμπρός, όσο και στη ραλή που έχει 21. Και αυτό γιατί δεν υπήρχε μεγάλη διαφορά στην πράξη, κινούμενο στο χώμα με την οπτική του μέσου αναβάτη. Το πρόβλημα είναι πως ο μέσος αναβάτης πρώτον δεν ξέρει πως είναι μέσος και έπειτα δεν θέλει να τα ακούει. Θέλει να του λες πάρε το απόλυτο, με τη διαφορά πως το απόλυτο στους μοτοσυκλέτες είναι άκρως ακατάλληλο για την πλειοψηφία και μάλιστα ακατάλληλο με βάση την ασφάλειά τους. Από τη στιγμή όμως που η μοτοσυκλέτα είναι όχημα που μιλά στο συναίσθημα, είναι μάταιο να προσπαθείς να εκλογικεύσεις τον κόσμο, μιας και το συναίσθημα δεν μπαίνει σε διακουτάκια για τον καθένα. Με βάση τη λογική του μη απόλυτου, η Triumph για παράδειγμα έβαλε τα κάγκελα να βιδώνουν πάνω στον κινητήρα, που εμένα δεν μου άρεσε να το βλέπω. Αλλά πρώτα αυτός ο κινητήρας είναι massive με κάθε έννοια, και έπειτα, αν δεν σκοπεύεις να πετάς το ραλί στα βράχια κάνοντας ένα mega test κάθε 2 εβδομάδες, δύσκολα θα συναντήσεις και πρόβλημα. Κακώς όμως που δεν το βλέπω να αναφέρεται, είναι από τα πράγματα που πρέπει να υπάρχουν ως σχόλιο. Μετά τον τουρισμό όμως
Πάμε να δούμε μερικά γρήγορα κομμάτια με το Rally και το GT, που επειδή στο Μαρόκο οι δρόμοι είναι πολύ χειρότεροι από την Ευρώπη, δηλαδή είναι σαν τους δικούς μας εδώ, η γρήγορη οδήγηση 60 mph αποκτούσε ένα νόημα ιδιαίτερα κοντινό σε αυτά που περιμένουμε να δούμε και εδώ στην Ελλάδα. Όταν δηλαδή έρθει και εδώ το Tiger για την αναλυτική δοκιμή και όλες τις μετρήσεις ακριβίας που πραγματοποιούν. Μειωμένη πρόσβαση και κρυμμένες παγίδες στην άσφαλτο σε σημεία με παχύ στρώμα σκόνης οδηγούσαν σε μικρογλιστρήματα που δεν γίνονται αντιληπτά στην κάμερα, αλλά τα νιώθεις μέχρι το φιλοκάρδι σου έντονα καθώς ανοίγεις την γραμμή αναγκαστικά. Οδηγώντας με τον τρόπο που βλέπετε όλη αυτή την ώρα. Το Tiger φανερώνει ορισμένα πολύ καλά χαρακτηριστικά που ευνοούν την ενεργητική ασφάλεια γιατί σου δίνουν χρόνο να αντιδράσεις. Το καλό ζύγισμα είναι ένα από αυτά. Οι αναρτήσεις που δουλεύουν γραμμικά το άλλο. Το Rally ξύνει εύκολα τα μασπιά στην άσφαλτο εξαιτίας της ασφάλειας που νιώθεις ακόμα και όταν η πρόσφυση ήδη είναι καλή ή 2 στροφές πριν αναγκάστηκες να ανοίξεις γραμμή για να γλιτώσεις από το γλίστριμα εμπρός. Και αν αυτό γίνεται στο Rally, τότε πολύ πιο άνετα γίνεται στο GT. Εκεί υπάρχει το άλλο πρόβλημα. Εξαιτίας της μικρότερης απόστασης από το έδαφος, τα μαρσπιέ βρίσκουν πολύ εύκολα στην άσφαλτο. Πιο εύκολα από αυτό που θα ήθελες. Η διαφορά θέσης οδήγησης ανάμεσα στις δύο εκδόσεις είναι μεγάλη. Στο Rally κάθεσαι ψηλά και πάνω στη μοτοσυκλέτα, στο GT μέσα και αρκετά χαμηλότερα. Στον εξοπλισμό μπορείς να βρεις τόσες επιλογές για τη σέλα και τη θέση οδήγησης που στο τέλος είναι αδύνατο να μην ταιριάξει κάποιο από τις εκδόσεις σε κάθε ύψος αναβάτη. Σε κάθε περίπτωση κάθεσαι άνετα, για πολλή ώρα στη σέλα μεταγώνοντας στη σωστή γωνία. Και αυτός είναι και ο λόγος που ξύνεις εύκολα τα μασπιέ στην άσφαλτο. Δεν γίνεται να τα έχει κανείς και όλα. Στη γρήγορη οδήγηση αρχίζει να θες ένα σέτα να αναρτήσουν λιγότερο ενδοτικό που να επηρεάζει τη γεωμετρία της μοτοσυκλέτας λιγότερο στο φρονάρισμα για την επιτάχυνση. Αλλά μιας και αυτό θα φερούσε πόντους από την άνεση και την ικανότητα στο χώμα, χαλώντας τον καλό μέσο όρο, είναι προτιμότερο που η Triumph επέλεξε αυτή τη λειτουργία. Όλα αυτά με βάση την ημιενεργητική ανάρτηση πίσω, διότι δεν δοκιμάσαμε καθόλου τη συμβατική. Σε αυτή την κατηγορία, η Triumph επέλεξε να κάνει το ίδιο με την BMW. Να έχει ανεστραμμένο πυρούνι πλήρως ρυθμίσεων και ηλεκτρονικά ρυθμιζόμενο πίσω στον βασικό εξοπλισμό των εκδόσεων Pro. Δεν έχεις επιλογή για ημιενεργητικές αναρτήσεις τόσο μπροστά όσο και πίσω. Το πυρούνι όμως κάνει καλή δουλειά σε κάθε περίπτωση και στο χώμα. Σε σημείο που το εμπρός ελαστικό έχασε τελείως πίεση περνώντας πάνω από τις μυριάδες πέτρες, κάτι πολύ συνηθισμένο όταν οδηγείς αυτές τις μεγάλες μοτοσυκλέτες εκτός δρόμου. Και εξαιτίας της καλής κατευθυντικότητας, ολοκλήρωσα τη διαδρομή κανονικά, οδηγώντας απλά λίγο πιο σιγά, πιο αναλυτικά στο τέλος Μαρτίου του Μοτό. Το ABS βασίζει τη λειτουργία του σε μονάδα της Continental, που οι αναγνώστες του Μοτό ξέρουν πως είναι ένα μικρό βήμα πίσω από την αντίστοιχη της Bosch. Αλλά η επιλογή της Triumph δεν βασίστηκε στο κόστος. Όταν έγινε ο σχεδιασμός της μοτοσυκλέτας και επιλέχθηκαν οι προμηθευτές, η Bosch δεν είχε παρουσιάσει την τελευταία της λέξη και η Continental την είχε προλάβει, από δεύτερη που ήταν πάντα. Τώρα η Continental είναι ξανά δεύτερη συγκριτικά με την Bosch, όμως αυτό δεν σημαίνει πως το ABS δεν είναι καλό. Απέναντίας δουλεύει σωστά. Δεν αμολά απότομα, δεν παρουσιάζει έντονη ανάδραση στη μανέτα όταν επεμβαίνει και το μόνο που του λείπει είναι ένα μικρό θαύμα που έχουμε δει από το 2018 και μετά. Να μπορεί δηλαδή να κάνει ακριβώς το ίδιο και στο χώμα. Επιλέγοντας off-road Pro στην οθόνη, ξεμπερδεύεις με όλα τα ηλεκτρονικά και ταυτόχρονα κερδίζεις και σε απόκριση χαμηλά στο τροφόμετρο. Η οθόνη επίσης καθαρίζει από τις πολλές πληροφορίες για να έχεις τα πάντα απλωμένα μπροστά σου και ξεκάθαρα. Αν και εμένα δεν με κούρασε η πληθώρα πληροφοριών που βλέπεις στην επιλογή Touring. Απλά υπάρχουν μερικά γραφικά για να γεμίζουν τα κενά και αν το συνηθίσεις, μετά δεν θα θες να την αλλάξεις και σου κακοφαίνεται που είναι έτσι κενή. Ευτυχώς η Triumph σου δίνει πολλές επιλογές ρυθμίσεων για την οθόνη καθώς και για τη φωτεινότητά της. Συνδέεται επίσης και ελέγχει απευθείας τις GoPro κάμερες, κάτι που πρώτη φορά είδαμε στο Scrambler και παραμένει η μόνη εταιρεία που σου δίνει αυτή τη δυνατότητα. Ταυτόχρονα είναι και η μόνη εταιρεία που σου δίνει τη δυνατότητα να πλοηγηθείς οπουδήποτε στον κόσμο χρησιμοποιώντας 3 λέξεις αντί για συντεταγμένες. Ενσωμάτωσαν δηλαδή στο Tiger την υπηρεσία What 3 Words, που αναμένεται να είναι ο τρόπος που θα επικοινωνούμε τις διευθύνσεις μας στο μέλλον και που πολλά περισσότερα μπορείτε να διαβάσετε στο link που θα βρείτε στην περιγραφή. Αναλυτικά επίσης μπορείτε να διαβάσετε για το Tiger στο τέλος Μαρτίου του Μοτό και σκρατήσουμε για εδώ το γεγονός πως η πρώτη αυτή επαφή μας μαζί του, πριν το οδηγήσουμε για πολλά περισσότερα χιλιόμετρα στην Ελλάδα, το δυναμομετρήσουμε, το ζυγίσουμε όπως μόνο εμείς κάνουμε και μετρήσουμε με ακρίβεια τις επιδόσεις του, μας έδωσε την εικόνα της ριζικής ανανέωσης που χρειαζόταν από τον προκάτοχο. Ακόμη και ο ήχος έχει τεράστια διαφορά και αν θυμάστε είχαμε κατηγορήσει τον ήχο του 800 ιδιαίτερα στην πρώτη του έκδοση. Ήταν σαν κάποιος να ετοίμαζε popcorn σε μεταλλικό τιτανικεδάκι. Αυτό όχι μόνο δεν υπάρχει πλέον, αλλά ο ήχος απέκτησε ειδική λινδριχρειά και έγινε αρκετά πιο μπάσος. Στην περιγραφή του βίντεο μπορείτε να βρείτε το link για ένα βίντεο που μαρσάρουμε τα 800 και τα 900 δίπλα-δίπλα. Η διαφορά με τον προκάτοχο είναι μεγάλη, όπως επίσης μεγάλη είναι και με τον ανταγωνισμό. Πλέον το Tiger δεν έχει απέναντί του ένα BMW ή ένα Yamaha, απέναντί του είναι όλες οι μοτοσυκλέτες παντός δρόμου, έως και την Africa Twin των 1100 κυβικών.
όπως και οι πιο street μοτοσυκλέτες, συμπεριλαμβανομένου του Tracer 900. Πιο adventure από το Tracer 900 σε κάθε περίπτωση, αλλά στο στόχαστρο της Triumph που έχει μία έκδοση για όλους. Αυτό είναι το νέο Tiger. Η πρόταση των Άγγλων για μια καθημερινή μοτοσυκλέτα περιπέτειας που με τις διάφορες εκδόσεις της μπορεί να προσαρμοστεί αλλάζοντας πρόσωπα. Υπάρχει μία πλευρά για όλους. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας μαζί του για τις επόμενες μέρες που το περιμένουμε στην Ελλάδα πλέον. Και εσείς μπορείτε να μας βρείτε καθημερινά στο motomac.gr, στις σελίδες μας σε Facebook και Instagram και φυσικά 35 χρόνια σταμάτητα κάθε πρώτη του μήνα, σταθερά, με καλοκαίρι και βροχή, με πανδημία ή χωρίς, στο καλύτερο περιοδικό μοτοσυκλέτες που υπάρχει, στο Μοτό. Γεια σας για την ώρα.